μια κατσίκα ο Πίπης. Έλα, έλα με μια κατσίκα ο Πίπης. Αλήθεια είναι όλα αυτά, φίλε μου τι να είπεις. Έλα, έλα φίλε μου τι να είπεις. Πίπη μου τι κατάλαβες από αυτή την πράξη. Έλα, έλα από αυτή την πράξη. Ό,τι και να καταλαβες, ο κόσμος θα σε κράξει. Έλα, έλα, ο κόσμος θα σε κράξει. Πίπη. Μην πάνε να εις ακούσει. Ήτανε το λίμπιντο. Εγατέο. Στην εποχή σου τα λέγανε τώρα. Ναι, δεν εγατέο. Ήτανε το λοιπόν το λίμπιντο. Το λίμπιντο. Ναι. Εσείς που είστε στο άνθος της ηλικίας σας, θα μας πείτε ήταν το λίμπιντο. Εμείς γεράσαμε, αδερφά. Δεν μας λέτε για το λίμπιντο. Το λίμπιντο δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω. Το λιπητό ξέρω τι είναι. Το λιπητό. Το λιπητό. Το λιπητό το ξέρω κι εγώ. Το λίμπιντο όμως. Το λίμπιντο δεν ξέρω. Εσείς ασθένες αυτά. Ούτε λίμπιντο δεν είστε πράγμα. Κατέτε στην Αλβανία ήταν το λίμπιντο. Όχι. Δεν το κατέτε. Θα το μάθετε σιγά σιγά. Από Μυτιλήνη είμαστε. Δεν ξέρω. Από τη Μυτιλήνη δεν κατέτε για το λίμπιντο. Στο καλό να πάτε. Ήταν το λίμπιντο. Σαν νέο άνθρωπο σίγουρα κατέτε ήταν το λίμπιντο. Όχι, δεν ξέρω τι είναι το λίμπιντο. Έχει σχέση με σεξουαλική ζωή. Είναι λέει το λίμπιντο. Δεν το χάσω. Δεν κατέ το λίμπιντο. Όχι. Την υγεία σου να έχει άλλο πράγμα. Αυτό. Είναι καν δέκλεισα. Πολύ ωραία εδώ τα εργαλεία. Είναι πολύ τα εργαλεία. Εργαλεία εδώ. Καλά πάει η δουλειά. Βγαίνει πράγμα. Α, πολύ πράγμα. Πράγμα από τη δράμα. Επλουτίζεται. Από τη δράμα είστε. Από τη δράμα είμαι. Έτσι στη δράμα κατέ ήταν το λίμπιντο. Ναι, ναι, το δεν κατέ. Ναι, κατέ. Έμπα στα Χανιά έχει ακουστεί ήταν το λίμπιντο. Το λίμπιντο. Το λίμπιντο. Για να δέρθει τον Λιλιμπίνη. Η Λιλιμπίνη. Η Λιλιμπίνη. Είναι η σεξουαλική επιθυμία. Όποιος την έχει. Όποιος δεν την έχει. Κάτι στα μυαλά του. Το Λιμπίντο είναι ο κύκλος των αισθήσεων. Ο κύκλος των αισθήσεων. Για το Λιμπίντο ακούστε πράγματα λόγου. Ακούσαμε από το κοπέλι. Τι τα έπαιρνε το κοπέλι. Πώς είναι ο κύκλος των αισθήσεων. Ναι, ποιον αισθήσαν εδώ. Ούτε τον ανθρώπο. Ακοή, ξέρω εγώ. Και την ακοή μέσα και ούλα. Και όραση. Και όραση. Και η αφή που πιάνομαι. Σύντεκνέ μου, εσείς αντίθετη άποψη. Είναι ο κύκλος των σεξουαλικών αισθήσεων. Εγώ ήρθα τώρα και δεν κατούλια ήταν μιλά. Δεν έχεις ακούσει από την αρχή τη συζήτηση δηλαδή. Δεν άκουσα. Θα σου πει ο σύντεκνος ο παίκτης. Το λίμπιντο. Έχεις λίμπιντο. Όχι εγώ κύριε. Καθόλου. Μήπως είδες εσείς. Η λίμπιντο, δεν ξέρω τώρα τι εννοείς λίμπιντο εσύ, αλλά αυτό που είπες δεν είναι λίμπιντο. Α, ήταν. Ήταν η νοημοσύνη. Το λίμπιντο. Ναι. Το είναι. Λίμπιντο. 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 Η απόδοση στο σεξ. Το σεξ. Έχεις του λόγου σου λίμπιντο. Αμέν. Δεν μας ήταν πια το λίμπιντο. Το λίμπινο. Ναι. Ο λίμπινο. Λίμπιντο. Δεν το ξέρω. Το λίμπιντο δεν λέμε. Ήταν δεν τα κάνεις. Λίμπιντο. Έχεις του λόγου. Ήταν το λίμπιντο. Εξήγησέ μας. Εξήγησέ μας. Σπόροι είναι μωρέ. Σπόροι. Σπόροι μωρέ. Το λίμπιντο είναι σπόροι. Ναι μωρέ. Όχι μωρέ. Το λίμπιντο δεν είναι λίμπιντο σπόροι. Σπόροι είναι μωρέ. Η λουμπίνη είναι σπόροι. Ναι μωρέ. Σπόροι. Ευρωσυντέκνησες, ευρωσυντέκνη και ευρωσυντεκνάκια, χίλια καλώς ορίσετε, χίλια και δυο χιλιάδες. Στο Γκρέτα με τα όμορφα και τις ευρωκουζουλάδες. Εγίνει και ναι, και τούτονα. Δε θυμούμε σε ποιο τόπο της Κρήτης, μα εγίνει και ναι. Μα με την κατσίκα μωρέ. Με την κατσίκα μωρέ επήγαινε να βγάλει τα μάτια του. Σόρσον ελέησον. Έτσα που λες κυρία Κατερίνα, να το πεις του άντρα σου του Μανολιού. Θα του το πω οπωσδήποτε κυρία Καμπορομανόλενα, οπωσδήποτε. Να έχει το νου του στα οζά του. Γιατί ο βιαστής το κατσικό κυκλοφορεί ελεύθερος. Κακόμοιρες οι κατσίκες βρήκανε τον Μπελάντονε. Τον Μπελάντονε δε λες πράγμα. Και δεν είναι μόνο ο βιασμός. Είναι και το ψυχολογικό που θα απομείνει στην κατσίκα μετά το βιασμό. Το ψυχολογικό ναι, ναι. Κατεσυντάνε. Να εις μια κατσίκα υγιέστατη να βιαστεί και να καταντήσει νευρασθενικιά.
Θα μου φύλαε! Εβίασαν ένα στην κατσίκα που λες. Ναι. Για να οδηγήθηκε στην πράξη του Τινά και βίασαν την κατσίκα. Ε? Είναι. Και αυτοί του γυάλιζαν τα μάτια. Η επιδημία που έχει το Αλσχάουερ, έτσι. Για να εκδικηθεί τον αφεντικό. Τον αφεντικό ή τον τράγο. Τον τράγο. Ένα από τα δυο. Και βίασαν την κατσίκα. Ναι, και ψόφισε η κατσίκα. Εψόφισαν. Ναι, εψόφισαν. Γιατί αυτό έφανε φυλακή, είπα. Ψόφισε η κατσίκα. Κατσίκα ψόφισε. Έφανε τρει μήνε φυλακή. Η κατσίκα ψόφισε. Για να οδηγήθηκε στο βιασμό τη κατσίκα. Κατού. Δεν μπορείς να μας τα εξηγήσεις εσύ. Δεν παρακαλώ. Όχι, δεν κατάλαβα από τέτοιο. Γεια. Για να τα οδηγήθηκε να σου την πράξη. Εσύ πώς το, δηλαδή, το διαστάνεσαι αυτό το πράγμα. Δεν είχε να πάμε ρε πάθες αλλού. Και πήγαινε στην κατσίκα. Πήγαινε στην κατσίκα. Κακομοίρα κατσίκα. Ήταν καλά. Ήταν τούρα. Έχουν προβλήματα. Έχουν προβλήματα υπάρχουν. Να σε καλά. Είμαστε φτωχοί! Μα προχτές, μπαμπάκο, έλεγες άλλα! Έλεγες, δυστυχώς που είμαστε φτωχοί! Ευτυχώς που δεν έχουμε τίποτα! Ούτε ζώα μπορεί να έχει κανείς! Κι αυτά κινδυνεύουν από τους βιαστές! Τα καημένα τα ζώα! Μπαμπάκο, η γάτα μας, η Ζωζό, κινδυνεύει! Τι να πω! Δεν έχει ακουστεί τίποτα για βιασμούς γατών. Άμα βιάσει κανείς τη γάτα μας τη Ζωζό, θα το σκοτώσω. Μπε, μπε, κατσίκες όλων των κοπαδιών ενωθείτε. Στους αδίστακτους βιαστές αντισταθείτε. Μπε, μπε, σεμνές να είστε και ουχή προκλητικές. Μόνο έτσι θα κόψετε την όρεξη στους βιαστές. Μπε, μπε, μην απομακρύνεστε ασκόπως από το κοπάδι και σε καμιά περίπτωση μην ξεπορτίζετε βράδυ. Μπε, μπε. Μπαμπά, το νου στο ζάμος, τα μάτια σου 14. Το ίδιο μου μήνυσαν και η Καμπουρομανόλενα με τη μάνα σας. Ο βιαστής, λέει, τον κατσικό κυκλοφορεί ελεύθερο. Αν αγγίξει κι αν ένα ο ζώμας, το πιστόλι μου θα τη μετωπίσει. Ναι, σιγά, μη σταθεί να τον πιάσεις. Μα εμπουντάλιασανε, μωρέ κόσμος. Εμπουντάλιασανε να βγάνει τα μάτια του απάνω στα οζά. Ή τα βγάλει, μπαμπά. Πράγμα, πράγμα. Πιστεύεις πως μια κατσίκα έχει λίμπιντο. Ναι, αμέ. Έχει λίμπιντο. Αμέ. Το λίμπιντο κατέστητα. Ναι. Η σεξουαλική επιθυμία. Όλα έχουνε. Όλα έχουνε. Μια κατσίκα. Ναι. Πιστεύετε ότι έχει λίμπιντο. Έχει λίμπιντο. Το λίμπιντο κατέστητα. Ναι. Έχει μια κατσίκα λίμπιντο. Γιατί να μην έχει. Έχει. Σας το ρωτώ εξαιτίας του ότι προχθές στο Ηράκλειο πάλι βίασαν έναν μια κατσίκα. Ναι, ναι. Προχθές πάλι. Ναι. Πολλά γίνονται. Άρα και μια κατσίκα τον προκάλεσαν με το λίμπιντο. Ναι. Καλά τι το κάμερ. Δεν έβαλε μια νέα κατσίκα. Δηλαδή η κατσίκα έχει λίμπιντο. Δεν έβαλε μυαλό. Δεν έβαλε. Την είχαν προειδοποιήσει. Μια κατσίκα έχει λίμπιντο. Δεν ξέρω μια τι κατσίκες. Ο κύριος, μια κατσίκα έχει λίμπιντο. Είναι ξένος και εδώ. Ξένος, δεν έχουν εκεί κατσίκες στον τόπο σας, δεν έχει. Δεν ξέρετε, στην Αφρική δεν έχετε κατσίκες. Μια κατσίκα έχει λίμπιντο. Πού να ξέρετε εσείς. Ξέρετε το λίμπιντο τι είναι. Μπορεί να έχει, μπορεί να έχει. Η σεξουαλική επιθυμία. Πρέπει. Πρέπει να έχει. Την κατσίκα την ξέρετε, τη λίμπιντο. Δεν την ξέρω. Καλημέρα σας, καλό μεσημέρι. Να το, ναι. Εξηγήστε μας παρακαλώ το λίμπιντο. Και αν μια κατσίκα έχει λίμπιντο. Εμάς μας λείπει η λίμπιντο πάντως. Α, δεν ξέρουμε. Λείπει σε εμάς τα ανθρώπους που σε βρήκαν κατσίκα. Ο κύριος εκεί απ' έξω. Ο κύριος πουλάει σαρδέλες από δίπλα. Πείτε μας εσείς. Έχει λίμπιντο κατσίκα. Δεν έχω ιδέα. Για να προκαλέσει το βιαστή, έχει. Οπωσδήποτε. Ναι, ναι. Γυναίκα, και ο Μανολιός και η Καμπουρομανόλενα τρέμουν για τα ζώα τους. Πρόβλημα δικό τους, Καραγκιόζη. Και δικό μας. Κάτι μου λέει πως από αυτή την ιστορία θα βγούμε ωφελημένοι. Ωφελημένοι, πως? Μωρή Αγλαία,
Πέρσι δεν έπαιρνες κάτι ηρεμιστικά χάπια? Ναι, τα έπαιρνα, για να ξεπεράσω την κατάθλιψη από τη φτώχεια μας. Λοιπόν, όσα περίσσεψαν, διάλυσέ τα στο νερό. Μετά δώσε το υγρό στα καραγιοζόπουλα. Να το κάνουν τι? Να πάνε να το ποτίσουν στην καλύτερη κατσίκα του Μανολιού. Μπε, κατσίκες όλων των κοπαδιών, ξαγρυπνείτε. Προσέχετε που βοσκάτε, τι θα φάτε, τι θα πιείτε. Μπε, μπε, με διάφορα κοκτέιλ, ο βιαστής ίσως σας αποκοιμήσει και πάνω στον ύπνο βιαίως να σας αποπλανήσει. Μπε, μπε, κατσίκες όλων των κοπαδιών, παρθένες και μη, εν ανάγκη μάθετε και καράτε για να ποθήσετε το βιαστή. Μπε, μπε, μπε. Μωρέ, θα πάρω εγώ τα μέτρα μου. Έμπαε στο στάβλο θα κοιμούμε για να προστατεύω τσικατσίκες από το βιαστή τον κατσικό. Δεν θα αφήσω τα οζάνι περάσπιστα έτσοτζόλα μου. Ναι, έχω έμπαε ένα κουμπούρι και ένα μαχαίρι. Το κουμπούρι βέβαια δεν δουλεύει, μα για εκφοβισμό καλό, ναι. Εμπαέ, θα κοιμούμε μαζί με τα οζά. Αντολμάς, βιαστή τον κατσικό, σήμωσε μπαέ. Για σήμωσε! Μετά το βιασμό μπορεί να μείνει η κατσίκα έγκυο. Όχι. Είναι δυνατόν? Όχι, δεν είναι. Ιατρικός δεν είναι. Όχι. Λοιπόν, αλλά έμεινε. Δηλαδή, να μείνει έγκυος η κατσίκα να καμείται. Κατσικάκια ή ανθρωπάκια. Δεν κατέμενε. Ανάμειχτα. Ούλα τα περιμένεις. Ούλα γύρω. Ναι, ναι. Έχουμε μπουνταλιάς τελείως. Τελείως. Δεν μου λες εδώ. Μετά το βιασμό του τον Α, μπορεί να μείνει κατσίκα έγκυος? Όχι. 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 Λέγε μου. Μ' αγαπάς? Και εγώ σ' αγαπώ. Για ρωτή ξανασπούνε. Ναι, θα δούμε λέει. Θα δούμε. Ναι, θα δούμε. Μπορεί η κατσίκα να παμείνει έγκυος? Μόνο η γυναίκα παμένει έγκυος. Α, η κατσίκα παμένει από τον τράγο μόνο, από τον άνθρωπο. Όχι, για δεν συνταθίζονται τα χαρακτηριστικά. Α, τα χαρακτηριστικά είναι διαφορετικά. Λέει του τράγου και του άντρα τα χαρακτηριστικά. Όχι, δεν μοιάζουν. Δεν μοιάζουν. Δεν μοιάζουν. Αποκλείεται. Όχι, αυτή θέλει τον τράγο να παμείνει. Ναι, μα γι' αυτό, καλά τα λες. Με βιάσανε, βοήθεια, βοήθεια! Γελάτε, μωρέ, γελάτε, μη σταματάτε, μωρέ, γελάτε! Κακόμοιρα την Καμπουρομανόλαινα να τη βιάσουνε! Καλά τι το κάνανε! Α, ευχαριστήθηκα! Αυτή επροστάτευε τις κατσίκες από το βιαστή τον κατσικό και τη βίασανε ο ίδιος ο τράγος. Για κατσίκα την επέρασαν κι αυτοί. Ο τράγος αντί να κουτουπώσει την κατσίκα, εκουτούπωσανε την Καμπουρομανόλαινα. Γελάτε μωρέ, μη σταματάτε. Συντέκρισά μου, κουλουράκι πουλούμε. Καλό μεσημέρι σας, κουλουράκι. Να μας απαντήσετε κάτι και για κάτι που λένε επιστήμονες. Προχθές ακούσατε πάλι πως ένας κριτικός εβίασανε μια κατσίκα. Λένε επιστήμονες πως μια γυναίκα βιασμένη μπορεί να καταντήσει νεύρα ασθενικιά. Πιστεύετε το ίδιο και μια κατσίκα? Για τη γυναίκα είμαι σίγουρη. Η κατσίκα όμως το ξεπερνά το τράκ. Μπορεί να της άρεσε, δεν ξέρω. Μπορεί να της άρεσε της κατσίκα. Κατσίκα και δεν ξέρω.
εξαρτάται το βοσκό. Πιστεύεις πως και μια κατσίκα το ίδιο μα βιαστεί? Δεν μιλεί κατσίκα. Α, η κατσίκα δεν μιλεί. Θα τάσει αποθυμένα. Ναι. Ωραίο αυτό. Επιστήμονας είστε. Είμαι. Σύντεκνέ μου, ο προχθές πάλι για δεύτερη φορά στην Κρήτη έγινε και ένας βιασμός κατσίκας. Ένας κρατικός. Ναι, τηλεόραση το έπαινε. Αυτό είναι γεγονός. Δεν το ξέρω. Και ρωτούμενα λοιπόν, επειδή οι επιστήμονες λένε πως μια γυναίκα που θα βιαστεί μπορεί να αποκτήσει ψυχολογικά προβλήματα, ρωτούμενα αν και μια κατσίκα μπορεί. Όλα είναι πιθανό. Η κατσίκα μπορεί να δημιουργηθεί πιο πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Πιο πολλά ψυχολογικά. Βέβαια. Δηλαδή να νευρασθένεια. Πολλά. Τάση αυτοκτονία σε τέτοια. Μπορεί να φτάσει στα ακραία σημεία. Τελειώνετε τα μαθήματά σας? Εγώ τελειώνω την αριθμητική. Και εγώ την γεωγραφία. Άντε τελειώσετε. Σε λιγάκι θα έρθει ο πατέρας από τα Οζάνα φάμενε. Άντρα μου Ιντάκης. Είμαι να σκάσω. Εχθές εγελούσαμε για την Καμπουρομανόλενα που τη βίασανε ο τράγος. Μαθαρό πως την κατσίκα μας τη μάγδα τη βίασανε ο βιαστής τον κατσικό. Από πού το έβγαλες τώρα το συμπέρασμα? Εχθές η κατσίκα μας ήτανε μια χαρά. Μα σήμερα έχει πέσει σε βαθιά μελαγχολία. Σε μελαγχολία? Ήποπτο. Δεν λένε οι επιστήμονες πως και μια γυναίκα βιασμένη μπορεί να καταντήσει νευρασθενικιά? Δεν λένε οι επιστήμονες. Τέρμα. Την κατσίκα μας τη βίασανε ο βιαστής τον κατσικό. Να τη σφάξω, να τη φάμε, ναι. Όχι, τη συχαίνομαι. Λοιπόν, εξαιτίας του βιασμού θα κάνουμε και ένα μισθό. Τι ήταν μισθό? Δώσε την κατσίκα για μιας του Καραγκιόζη. Σας άρεσε η κατσίκα? Έφαγα μπαμπάκο για ένα μήνα. Να είναι καλά η μαμά που την έκανε βραστή. Συγχαρητήρια Καραγκιόζη για το μυαλό σου. Άγινε καγλαία. Δεν αξίζουν σε μένα τα συγχαρητήρια, μα στο βιαστή των κατσικών. Εξαιτίας του φάγαμε κι εμείς μια φορά μια ολόκληρη κατσίκα και δεν γλύψαμε απλώς τα κόκαλά τη. Και τώρα, μπαμπάκο! Και τώρα, κολλητήρι, χορό για να χωνέψουμε. Ωρε γλέντια! Όπα, όπα, όπα! Κατσίκες! Έβγαινε. Αναγγίξει! Κι αν ένα ζώο μας, το πιστόν μου θα αντιμετωπίσει! Ναι, καλά τραγούδα. Άντε τελειώσετε. Σε λιγάκι θα έρθει και ο πατέρας σου να φάμε ένα πατάωζα. Να φάμε ένα πατάωζα. Πάμε πάλι, έλα.